Οι στατίνες καταστρέφουν τον εγκέφαλο. Αυτό είναι κάτι που πιστεύουν πολλοί άνθρωποι, ακόμα και γιατροί. Είναι όμως αλήθεια. Καταστρέφουν οι στατίνες τον εγκέφαλο. Ο εγκέφαλος αποτελεί μόλις το 2% του βάρους μας, αλλά περιέχει το 25% της συνολικής χολυστερίνης του σώματός μας. Φαίνεται ότι η χολυστερίνη είναι απαραίτητη για να λειτουργεί σωστά ο εγκέφαλος. Αφού οι στατίνες μειώνουν την παραγωγή χολυστερίνης, δεν θα ήταν λογικό να υποθέσουμε ότι αυτό θα έχει κάποια αρνητική συνέπεια στη λειτουργία του εγκεφάλου? Θα ήταν πάρα πολύ λογικό και αυτό πιστεύαμε όλοι μέχρι πρόσφατα. Το 2012 ο Αμερικανικός Οργανισμός Φαρμάκων, το FDA, εξέδωσε μια προειδοποίηση ότι οι στατίνες ίσως προκαλούν απώλεια μνήμης. Με το αριθμό των ατόμων στην Ελλάδα με άνοια να ξεπερνά αυτή τη στιγμή τα 250.000 άτομα και τις αισιόδοξες εκτιμήσεις να εξοκτοξεύουν αυτόν τον αριθμό στους 600.000 μέχρι το 2050, είναι λογικό ότι πολλοί επέλεξαν να αποφύγουν τις στατίνες. Έκαναν καλά. Είναι αυτή η καλύτερη επιλογή? Ο Οργανισμός Φαρμάκων της Αμερικής είναι πολύ προσεκτικός στις οδηγίες και στις προειδοποιήσεις που εκδίδει. Αυτές βασίζονται αποκλειστικά και μόνο στα σύγχρονα ιατρικά δεδομένα. Εκείνη την περίοδο είχαν δημοσιευθεί μεγάλες μελέτες που έδειχναν ότι η χρήση στατινών συνδεόταν με προβλήματα μνήμης. Ήταν λογικό να εκδώσει την προειδοποίηση. Κάποιοι ερευνητές όμως προβληματίστηκαν με τα δεδομένα. Ναι, μεν τα δεδομένα έδειχναν όντως ότι η κατανάλωση φαρμάκων για τη χολυστερίνη συνδέεται με άνοια, αλλά αναρωτήθηκαν αν η βλάβη είχε γίνει ήδη στο παρελθόν. Η άνοια είναι μια πάθηση που ξεκινά στα 30. Αυτό θέλω να το ξαναπώ για να είμαι σίγουρος ότι το ακούσατε καλά. Η βλάβη των αγκίων του εγκεφάλου που οδηγεί στην άνοια στα 70 ξεκινάει στα 30. Χειροτερεύει στα 40, στα 50, στα 60 και τα πρώτα συμπτώματα εμφανίζονται στα 70. Αυτή είναι η πορεία. Κάποιοι οξυδερκείς ερευνητές λοιπόν αναρωτήθηκαν, αφού η βλάβη των αγκίων έχει γίνει τα προηγούμενα 50 χρόνια, γιατί να φταίνε οι στατίνες που ο ασθενής πήρε τα τελευταία 5? Οι επόμενες έρευνες απέδειξαν ότι αυτή η σκέψη ήταν σωστή. Ο λόγος που αρχικά φαινόταν ότι η χρήση στατινών συνδεόταν με διαταραχές μνήμης είναι αυτό που στην επιστήμη ονομάζουμε αντίστροφη αιτιότητα. Τα άτομα είχαν ήδη αρχή άνοιας επειδή είχαν μακροχρόνια κατεστραμμένα αγκία λόγω αυξημένης χολυστερίνης επί δεκαετίες και οι στατίνες δεν έφταιγαν γι' αυτό. Για να το καταλάβετε καλύτερα, θέλω να δείτε αυτό το διάγραμμα. Βλέπουμε δύο περιπτώσεις ανθρώπων. Η γραμμή με το κόκκινο χρώμα δείχνει την καταστροφή των αγκίων που συμβαίνει σε έναν άνθρωπο που έχει αυξημένη χολυστερίνη, δηλαδή LDL πάνω από 116. Με πράσινο είναι η πορεία καταστροφής των αγκίων σε έναν άνθρωπο με LDL κάτω από 116. Στην κόκκινη γραμμή βλέπουμε μετά τη μέση ένα πορτοκαλί παρακλάδι. Αυτό είναι η εξέλιξη της καταστροφής των αγκίων αν για κάποιο λόγο ξεκινήσει στατίνες. Βλέπουμε ότι η πορεία καταστροφής των αγκίων μειώνεται, αλλά έχει ήδη γίνει μεγάλη βλάβη. Αν λίγα χρόνια μετά γίνει μια μελέτη για να δούμε την επίδραση των στατινών στην άνοια, θα δούμε ότι αυτό το άτομο, ενώ παίρνει στατίνη, είναι πιο πιθανό να έχει άνοια σε σχέση με το άτομο που δεν παίρνει. Σε αυτή τη φάση μπορεί να καταλήξουμε ότι για την άνοια φταίνε οι στατίνες και να κάνουμε λάθος. Νεότερες μελέτες επιβεβαίωσαν ότι η αυξημένη χολυστερίνη αυξάνει την πιθανότητα εμφάνισης άνοιας και ότι οι στατίνες απλά δεν μπορούν να επηρεάσουν σημαντικά την εξέλιξη μιας πάθησης που ξεκινάει στα 30. Στη συνέχεια, με ακόμα πιο πρόσφατες μελέτες, αποδείχθηκε ότι η έγκαιρη χρήση στατινών μειώνουν τον κίνδυνο άνοιας κατά 15 με 20%. Αυτές οι μελέτες επιβεβαίωσαν ότι η προστασία των αγκίων του εγκεφάλου επιδρά στην πιθανότητα εμφάνισης άνοιας. Με τον ίδιο τρόπο που η αυξημένη χολυστερίνη βλάπτει την καρδιά, βλάπτει και τον εγκέφαλο. Μέχρι τώρα όλα αυτά αφορούσαν την αγκιακού τύπου άνοια, την άνοια δηλαδή που εμφανίζεται από τη σταδιακή καταστροφή των αγκίων του εγκεφάλου. Μια νεότερη μελέτη όμως ήρθε να δώσει μια διαφορετική διάσταση στην εξέλιξη μιας άλλης μορφής άνοιας, ίσως πολύ πιο συχνής, της άνοιας τύπου Alzheimer. Γνωρίζουμε ότι η άνοια τύπου Alzheimer σχετίζεται επίσης με τη χολυστερίνη και γνωρίζουμε ότι η αυξημένη χολυστερίνη αυξάνει και την πιθανότητα άνοιας τύπου Alzheimer. Η μελέτη που δημοσιεύθηκε πρόσφατα με το εντυπωσιακό όνομα Broadway
απέδειξε ότι ένα φάρμακο που μειώνει το LDL μειώνει και τους δείκτες άνοιας τύπου Alzheimer στο αίμα. Οι περισσότεροι από εσάς δεν γνωρίζετε ότι υπάρχει τρόπος να αξιολογήσουμε την άνοια με απλή εξέταση αίματος. Υπάρχουν κάποιοι δείκτες στο αίμα που σχετίζονται με αυξημένη πιθανότητα άνοιας, αλλά οι εξετάσεις γίνονται σε 1-2 εργαστήρια στην Ελλάδα και δεν γνωρίζω κανένα να τις έχει κάνει. Ο λόγος είναι ότι είναι σχετικά ακριβές και σπάνια τις προτείνουν οι γιατροί. Χρησιμοποιούνται όμως εκτεταμένα στις μελέτες. Σε αυτή τη μελέτη λοιπόν φάνηκε για πρώτη φορά ότι ένα φάρμακο που μειώνει τη χολυστερίνη μειώνει και την παραγωγή μιας ουσίας στο αίμα που σχετίζεται με την νόσο Alzheimer. Όσο πιο ψηλά είναι αυτός ο δείκτης στο αίμα, τόσο μεγαλύτερη η πιθανότητα να πάσχει κάποιος από Alzheimer. Ένα φάρμακο κατά της χολυστερίνης μείωσε αυτόν τον δείκτη στο αίμα, δείχνοντας για πρώτη φορά ότι η αυξημένη χολυστερίνη επιδρά στην άνοια όχι μόνο μέσω της μακροχρόνιας καταστροφής των αγκίων, αλλά και μέσα από την παραγωγή μιας πρωτεΐνης που συνδέεται με καταστροφή του εγκεφάλου, όπως αυτή που συμβαίνει στην άνοια τύπου Alzheimer. Αυτό σημαίνει ότι η αυξημένη χολυστερίνη καταστρέφει τον εγκέφαλο με τουλάχιστον 2 διαφορετικούς μηχανισμούς. Αν θέλετε να έχετε τη μέγιστη προστασία για τον εγκέφαλό σας, πρέπει να φροντίζετε η LDL χολυστερίνη σας να είναι κάτω από 116, ιδανικά με σωστή διατροφή και όχι με στατίνες. Η διατροφή είναι ο καλύτερος τρόπος να κρατήσει κάποιος το LDL του κάτω από 116 και όχι τα χάπια. Από την άλλη, αν δεν μπορείτε να κάνετε διατροφή, τότε τα χάπια είναι σωστή λύση και όχι απλά να έχετε αυξημένη LDL. Εδώ πρέπει να συμπληρώσω ότι αν έχετε ιστορικό άνοια στην οικογένεια ή αυξημένο LPA, ίσως θα ήταν καλύτερο να βάλετε στόχο το 100 για το LDL. Αν ψάχνετε τρόπο να μειώσετε το LDL χωρίς τη χρήση φαρμάκων, τότε μπορώ να σας βοηθήσω. Η διατροφή είναι ο καλύτερος και ο ασφαλέστερος τρόπος να μειώσετε την LDL χολυστερίνη σας. Καλέστε στο 210 26 28 639 για να συζητήσουμε πώς μπορώ να σας βοηθήσω να προστατεύσετε τον εγκέφαλό σας. Αν το βίντεο σας φάνηκε ενδιαφέρον, σας προτείνω να δείτε και το βίντεο που εξηγώ γιατί ενώ στο βίντεο λέω χολυστερίνη και LDL χολυστερίνη, στην πραγματικότητα δεν είναι αυτά που καταστρέφουν τα αγκία του εγκεφάλου, αλλά η οξυδωμένη LDL. Αν θέλετε να μάθετε περισσότερα, πρέπει να πατήσετε το βίντεο που εμφανίζεται αυτή τη στιγμή στα δεξιά μου. Αν τα βίντεο που δημοσιεύω σας φαίνονται χρήσιμα και ενδιαφέροντα, σας παρακαλώ πολύ πατήστε το κουμπί «Μου αρέσει» και κοινοποιήστε τα. Με αυτόν τον τρόπο με ενθαρρύνετε να συνεχίζω να δημοσιεύω ποιοτικά βίντεο στην ελληνική γλώσσα. Σας ευχαριστώ πολύ.